guys, τι κάνετε? Σήμερα είπα να αρχίσω το βιντεάκι από κάτω. Από κάτω λέω. Από τη νύχτα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είπα οκ, δεν πειράζει. Και έχω ανέβει λίγο κάπου ψηλά για να βλέπουμε τη θέα. Δυστυχώς πρέπει να κατέβω τώρα. Ας κατέβω. Άμα είναι κλείνω το βίντεο και σας ξανανοίγω όταν ετοιμαστώ. Ένα λεπτάκι. Ωραία, μπήκα σπίτι. Σκότωσα και μια αράχνη λίγο πριν ανοίξω το βιντεάκι και ναι, γι' αυτό βλέπετε, σκότωσα και ένα ζόμπι, αλλά το άφησα. Η μόνη αλλαγή που έκανε ήταν ότι έφτιαξα ένα φούρνο και ένα chest, έψησα λίγο πέτρα και την έβαλα εδώ, αυτά εδώ. Ήτανε 1, 2 και μετά είχε άλλα αυτά εδώ. Αυτά άλλαξα, δεν έχω κάνει τίποτα άλλο. Και ναι, άμα είναι να αρχίσουμε, εδώ, να κάνουμε άλλο ένα pickaxe, άλλο ένα pick, περίμενε ένα λεπτάκι, περίμενε. Για ένα λεπτάκι. Εγώ δεν έχω καμιά ευθύνη. Ωραία, τους τέλειωσα. Σκέφτηκα να κάνουμε ένα μικρό mine κάπου εδώ. Ναι. Εδώ. Ξέχασα. Εδώ. Torches. Όπως και δίποτε. Θα βάζω torches και καλά κάνουμε. Πού έβαλα? Καλά θα κάνουμε. Ένα σκαλί. 2 σκαλιά. Έτσι και καλά. Είμαστε εδώ. Κάνουμε 1, 2, 3. Στο τέταρτο τέτοιο. 1. Στο τέταρτο είπαμε. Και ναι, αυτό. Δεν θα κάνουμε τίποτα άλλο το περισσότερο μέχρι να ξημερώσει. Περιμένετε, μπερδεύτηκα. Ναι, 1, 2, 3 και τώρα το τέταρτο. Θα κατέβω πρώτα τέρμα κάτω και μετά θα το κάνω. Θα βάζω τα torches για να μην αργούμε. Κάτι μου λέει πως έσπασα coal. Ναι. Κάτι μου λέει έσπασα. Έσπασα coal. Κάτσε να βάλω τα τέτοια. Εσύ γιατί είσαι εκεί. Ένα, 2, 3. Στο τέταρτο. 1, 2, 3 και στο τέταρτο. Σπάμε το coal. Και ναι. Έτσι λίγο χαλαρά. Κάτι μου λέει πως ξημέρωσε. Πάμε να δούμε. Ναι, ξημέρωσε. Κάψου ρε, κάψου. Κάψου να μην έχω εγώ το άγχος να σε κάψω. Θέλω πάλι 2 για να κάνουμε ένα τσακούρι. Μετά αφήνουμε το πικ αυτό
αυτό εδώ πέρα. Κρατάμε torches για να χαθούμε. Εδώ. Εδώ. Μπες. Σαν το σπίτι σου. Ευχαριστώ. Α, ναι, ξέχασα. Δεν είμαι σε σερβερ. Ευχαριστώ για τις μπότες, μάνα μου. Τώρα λίγα... Εντάξει, δεν θα πάρω λίγα, θα πάρω αρκετά blocks. Και ναι, θέλω να βρούμε και ένα κρεβάτι. Και ναι. Α, δεν είναι σπηλιά. Εμείς είμαστε εδώ πέρα στο νησί μας. Και ωραίο νησάκι μπορώ να πω. Όταν ξέρετε ψάχνω να βρω texture pack για να έχουμε texture pack εδώ πέρα δικό μας ή να φτιάξω. Και αυτό το σκέφτομαι. Αλλά ξέρω ότι για να φτιάξω ένα texture pack θέλεις πάρα πολύ δουλειά. Αλλά θα κάτσω να ασχοληθώ λίγο. Θα κάνω κρεβάτι, πικ. Θα φτιάξω πιο πολύ τα βασικά και καλά εργαλεία. Pickaxe και τζάμια. Και να φτιάξω εγώ texture pack, σκέφτομαι να κάνω τα τζάμια εντελώς διάφανα για να είναι πιο εύκολο να τρολάρω κάποιον λογικά φίλο μου που μπορεί να βάλω και να παίξουμε μαζί. Και ναι, και θα ήθελα πάρα πολύ να την τρελάρουμε έτσι τα τζάμια. Θα κάνουμε και επίσης, θα κάνουμε πολλά πράγματα και έχω στο μυαλό μου να κάνουμε. Θα μου άρεσε και καλά μια πίστα έτσι για να παίζουμε. Θέλω να μου πείτε τι είστε. Άμα βλέπετε Survivor, να μου πείτε τι είστε. Άμα το βλέπετε, δεν μου πείτε. Αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τι ομάδα είστε. Εγώ συγκεκριμένα είμαι μαχητής. Ακούω κάτι. Ναι, σωστά ακούω. Αγελάδι. Όχι αγελάδι. Ναι, και αγελάδι. Γκρούνι. Ευχαριστώ για την τροφή. Γελάδα. Κοίταμε. Σου είπα να με κοιτάξεις. Και το απαιτούσα. Πρόβατο. Να κάνουμε critical στο πρόβατο. Critical. Οχ. Ρε, γιατί σκάει τόσο πολύ με critical. Έχω stone sword. Δεν έχω κανένα διαμαντένια sword. Γιατί? Θα καθαρίσουμε λογικά σε αυτό το επεισόδιο όλα τα δέντρα, απλά για να μην τα έχουμε. Για ακριβώς όχι, θα τα κάνω off camera για να μην σας κάνω να βαριέστε. Τώρα σταματάω, ένα λεπτάκι. Έχουμε 48, στα 64 σταματάω. 51, άλλα δύο δέντρα. Και ναι, θα το φωτίσω καλά το μέρος. Θα ανεβούμε και στο βουνό σήμερα, έτσι για πλάκα. Σε κάποια από τα επόμενα βίντεο θα κάτσω να φτιάξουμε ένα τέτοιο. Πώς λέγεται? Συγγνώμη, κόλλησα. Φάρο. Ναι, καλά, ακούσατε, έναν φάρο. Ακριβώς μια 64. Τζαμάουα. Τώρα πάμε να ψάξουμε ένα πρόβατο, δώσ' μου. Παρακαλώ. Ένα πρόβατο. Δίνει κότα. Τι να την κάνω την κότα. Καλή είναι κι αυτή. Πάμε στη σπηλιά λίγο εδώ πέρα. Δεν μπορεί να βρούμε καθόλου iron. Α,
σκούφια. Μπορούσα να αρχίσω το σπίτι μου από εδώ μέσα. Μου ήταν πιο εύκολο. Και αυτό άμα κάνω τη μετακόμιση θα την κάνω λίγο εδώ κάτω, λίγο πρόχειρα. Έτσι, μπράβο. Είμαι και άχρηστος, δεν είναι ότι... Έτσι. Πάμε. Αναγκαστικά δεν μπορώ αλλιώς να ανέβω. Και έχω και βραβείο, Χριστό, παιδες. Αλλά φεύγει το βραβείο μου. Κάνω καλό που κάλεσα. Πάτα! Ευχαριστώ. Γεια, έχουμε κρεβάτι. Γεια, ναι ρε. Κρεβάτι. Οπότε θα κοιμηθούμε και μετά θα το κλείσω. Ναι, καλά ακούσατε. Ύπνος και μετά κλείσιμο. Και μετά το κλείσιμο έχει να πέσει δουλειά. Εγώ θα κάνω δουλειά. Εσείς θα κάθεστε μέχρι να δείτε τα αποτελέσματα στο επόμενο. Αλλά δεν πειράζει, μωρέ. Και επειδή είμαστε μάγκες, όχι. Επειδή είμαστε μάγκες και τα αγαπημένα μας χρώματα είναι τα κίτρινοπά, θα έρθουμε εδώ πέρα. Δώσουμε αυτό. Ευχαριστώ. Παιδιά, άμα σας πω ότι μου άρεσαν πιο πολύ τα προηγούμενα και κρεβάτια, πριν σου δίνει το άσπρο κρεβάτι, μου άρεσε το κόκκινο πιο πολύ. Και τώρα που μου πήραν αυτό που μου άρεσε, δεν μου πολύ άρεσε. Όχι, ανέβη καλό. Λάθος. Εδώ. Έτσι. Σπάσε. Και μετά θα κάνω και ένα bedwash λογικά. Έτσι για πλάκα. Τι γίνεται ρε? Yellow bed. Περιμένετε, μπερδεύτηκα. Κόλλησα. Τι γίνεται ρε παιδιά? Έλα. Πέτα το. Αγιάμα. Όχι, δεν κόλλησε. Δεν πειράζει. Πάμε να βρούμε ένα άλλο χρώμα. Σουγκαρκίνης εκεί, ένα γορνό εκεί και ναι. Άμα είναι παιδιά, θα το κλείσω εδώ πέρα κοιτώντας αυτό εκεί. Περιμένετε. Εδώ. Κάνουμε και ωραίο και μετά θα κλείσουμε. Ωραία. Φούρνος. Θα κλείσω το βιντεάκι κοιτώντας εκεί. Like, subscribe, share και comment και γεια σας!